this game. One goal, one team. Fight for that possession, gotta act fast. Another shot, another pass. From the top of the key, you wanna hear that mess? Listen to them fans, they're showing their respect. Cause this is worldwide, we strive to be the best. With every single win, you feel it in your chest. That's how we play the game, that's how we change it up. Right from the opening tip, down to the winning dunk. Devotion, devotion now. I feel devotion, devotion, devotion now. I feel devotion, devotion, devotion. To get the glory, gotta fight for the win. Devotion, devotion. Dig out all that passion right from within. Devotion, devotion. Feel that devotion in the seventh day. Devotion. Χαίρετε, χαίρετε. Νέο επεισόδιο Sport Journeys. Μάρκος Χάνα. Γιάννης Αλισανδράτος. 20ο επεισόδιο, πρώτο του 2021. Ναι, καλή χρονιά να έχουμε. Με υγεία. Ξέρεις, είναι μια ευχή κοινότυπη, αλλά είναι πιο επίκαιρη από ποτέ. Το να έχουμε υγεία, να είμαστε καλά. Τελικά, ξέρεις, πάντα στις ευχές μας βάζαμε το υγεία, ευτυχία, μακροημέρευση και τελικά αυτό το υγεία ίσως το βάζαμε και λίγο για να υπάρχει. Πλέον η αίσθηση είναι ότι είναι εύκολα η πιο επίκαιρη ευχή που μπορείς να δώσεις και μακάρι να έχουμε όλη την υγεία μας και να είμαστε όλοι καλά βγάζοντας πλέον και αυτή τη χρονιά. Ναι. Και να ολοκληρωθεί το συντομότερο δυνατόν όλη αυτή η περίοδος εγκλισμού, πραγματικά βλέποντας, ξέρεις, νέα πράγματα να έρχονται στην επιφάνεια και νέα lockdown μέτρα κτλ. Σε πιάνει λίγο ένας φόβος για το ποια θα είναι η συνέχεια. Τι είναι να γίνει συνήθεια αυτός ο εγκλισμός. Σίγουρα. Απλά τουλάχιστον σε σχέση με το πρώτο lockdown έχουμε μπασκετάκι. Πέμπτες Παρασκευές υπάρχει Ευρωλίγκα, λίγο το πράγμα γλυκαίνει, να το θέσω κομψά. Και αυτό το πρώτο επεισόδιο του 2021 είναι αφιερωμένο στον πρώτο γύρο της Ευρωλίγκας που ολοκληρώθηκε στην ουσία την εβδομάδα πριν την πρωτοχρονιά. Τυπικά δεν έχει ολοκληρωθεί γιατί υπάρχουν ομάδες που χρωστάνε παιχνίδια όπως η Ζενίτ, όπως ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός χρωστάει παιχνίδι, η Βιλερμπάν χρωστάει παιχνίδι, η Μπασκόνια, η Άλμπα. Σωστά, αλλά η αλήθεια είναι ότι σε γενικές γραμμές οφείλω να ομολογήσω πως δεν είχαμε τόσες αναβολές όσες περίμενα να είχαμε σε αυτό το πρώτο γύρο. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται τώρα. Δεν έχουμε κάνει καμία πάσο ένας στον άλλον, τίποτα, δεν έχουμε προλογίσει το θέμα. Μπήκε κατευθείαν στο ψητό ο κύριος Χάνα. Λοιπόν, προφανώς από το σήμα της εκπομπής καταλάβατε ότι θα έχουμε ανασκόπηση του πρώτου γύρου της Ευρωλίγκας. Πάνω σε αυτό που είπες, Μάρκο, εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι είχαμε αναβολές, έτσι. Απλά έγιναν παιχνίδια και μέσα στο διάστημα, το προηγούμενο διάστημα, πριν από τις αγωνιστικές. Δηλαδή υπήρχαν εβδομάδες όπου υπήρχαν διπλές υποχρεώσεις για τον Ολυμπιακό με το τεράστιο διπλό στη Βαρκελόνη. Λίγες μέρες πριν πάει στον Ερυθρό Αστέρα και βγάλει εξίσου ένα πολύ μεγάλο διπλό σε ένα από τα καλά διαστήματα του Ολυμπιακού στη σεζόν. Και αντίστοιχα και η Βιλερμπάνου και η Ζενίτ που είχαν το μεγάλο πρόβλημα έχουν καλύψει έτσι, αρκετό έδαφος από τις αναβολές. Αλλά μπορώ να πω ότι υπάρχει μια καλή εικόνα στο θέμα του κορονοϊού. Γιατί πριν από 3,5 μήνες περίπου, από αυτά εδώ τα μικρόφωνα και έχοντας στη μέση τον Όντα Δουζίνα, λέγαμε ότι είναι πολύ περίεργη η συνθήκη που θα διεξαχθεί και με τα πρωτόκολλα, με τους 8 παίχτες, με τα ταξίδια και με όλα αυτά τα οποία υπήρχαν γύρω-γύρω. Οπότε νομίζω ότι η σεζόν βαίνει καλώς σε γενικές γραμμές. Και θα σου θυμίσω ότι αμφότεροι ήμασταν επιφυλακτικοί στο αν και κατά πόσο αυτό το φορμάτ της Ευρωλίγκας θα καταφέρει να σταθεί όρθιο
στη χρονιά της πανδημίας. Και προς ώρας η αλήθεια είναι ότι τα καταφέρανε καλά. Βέβαια, εδώ βάλω ένα αστερίσκο, διότι την ώρα που εμείς γυρίζουμε το επεισόδιο στην Ισπανία και την Ιταλία υπάρχουν μάτς που αναβάλλονται στα εγχώρια πρωταθλήματα λόγω κρουσμάτων, οπότε θα πρέπει να δούμε αν χτυπηθεί και η Ευρωλίγκα από κάτι παρόμοιο. Προς ώρας όμως οφείλω να παραδεχτώ ότι αναβλήθηκαν πολύ λιγότερα παιχνίδια από ό,τι περίμενα και το επίπεδο του μπάσκετ είναι και υψηλότερο από αυτό που περίμενα. Θα συμφωνήσω σε αυτό. Θεωρώ ότι υπάρχουν μέχρι στιγμής ομάδες που με τον τρόπο που έχουν αγωνιστεί έχουν τρυπήσει το ταβάνι τους. Υπάρχουν ομάδες οι οποίες τρίβουμε τα μάτια μας με τον μπάσκετ που αποδίδουν και υπάρχουν και ομάδες ή σύνολα παικτών, γιατί δεν εμφανίζουν ακόμα εικόνα ομάδας, που έχουν απογοητεύσει σε πολύ πολύ μεγάλο βαθμό. Εντάξει, τώρα αυτό που έχεις κάνει είναι φωτογραφική διάταξη, δηλαδή σύνολο ομάδας που στο περίπου δεν είναι αυτό αλλά είναι κάτι άλλο, μόνο η Χίμκι ακόμη, δηλαδή όλοι οι υπόλοιποι έχουν και καλές στιγμές. Εντάξει, διαβάζεις το ρόστερ και λες δεν μπορεί να έχει 2 νίκες. Δηλαδή, από το ατομικό ταλέντο και μόνο των παικτών. Δηλαδή και στο NBA υπάρχουν ομάδες που έχουν τρομερό ταλέντο. Δεν είναι ομάδες όμως. Δεν έχουν βλέψεις. Είναι το πρόγραμμά τους τέτοιο, ο προγραμματισμός τους μάλλον, όχι το πρόγραμμα, που εστιάζουν αλλού. Και έχουν περισσότερες νίκες από τη Χίμκι. Δηλαδή αυτό το οποίο παρουσιάζει είναι... Δεν ξέρω πώς θα το περιγράψω. Θα το κλείσω το σχόλιο για τη Χίμκι, γιατί λέω να πάμε να δούμε τους δικούς μας εκπροσώπους πρώτα και μετά να γυρίσουμε στους υπόλοιπους, λέγοντας για τη Χίμκι ότι, για να κλείσει αυτή η παρένθεση, η Χίμκι είναι το κλασικότερο παράδειγμα που μπορεί κάποιος να διδάξει σε παιδιά, σε ομάδες, σε οποιονδήποτε ασχολείται με τον μπάσκετ, το τι μπορεί να σου κάνει η έλλειψη χημείας και πραγματικού προσανατολισμού στο παρκέ σε μια σεζόν. Δεν θα μπορούσες να το θέσεις πιο σωστά και περιεκτικά. Λοιπόν, γιατί να δούμε... Χίμκι την είχαμε και οι δύο, να σου θυμίσω ότι και η Χίμκι την είχαμε και οι δύο σε εκείνο το επεισόδιο που κάναμε την ανασκόπηση της χρονιάς, οριακά να μπει play-off. Και όχι δεν θα μπει play-off, πιθανώς να κάνετε αρνητικό ρεκόρ νικών στο νέο φορμάτ της Ευρωλίγκας. Ναι. Και όλα αυτά, εγώ θα πω, με τον Σβέντ να πασάρει περισσότερο από ποτέ την τελευταία τριετία. Σωστό. Δηλαδή, πάμε στις δικές μας. Δεν είναι μια σεζόν κατάχρησης από τους παίκτες. Θα επιστρέψουμε στο κεφάλαιο Χίμκι. Να ξεκινήσουμε λίγο με τη βαθμολογία. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή στην πρώτη οκτάδα είναι η Τσεσεκά, η Ρεάλ, η Μπάρσα, η Μπάιερν, η Ζενίτ, η Ζαλγκίρις, η Βαλένθια και η Αρμάνι. Όλες με θετικό ρεκόρ. Από αυτές τις ομάδες παιχνίδι χρωστάει 2 μάλιστα η Ζενίτ και 1 παιχνίδι χρωστάει η Αρμάνι. Ο Ολυμπιακός, για να κάνουμε την πάσα για να πάμε στις ελληνικές ομάδες, είναι στο 8-8, είναι στην 9η θέση μαζί με την Μπασκόνια, 1 νίκη πίσω από την οκτάδα, με παιχνίδι λιγότερο και οι 2 αυτές ομάδες. Και ο Παναθηναϊκός είναι στην πρώτη τελευταία θέση, ισόβαθμος με τη Βιλερμπάν στο 5-11 και αυτός με παιχνίδι χρωστούμενο που είναι κόντρα στη Ζενίτ στις 17 Φεβρουαρίου. Ο Ολυμπιακός το δίνει στις 17 Ιανουαρίου, αν δεν κάνω λάθος, με την Βιλερμπάν. Αν θυμάμαι καλά, ναι, στην τρίτη εβδομάδα του Ιανουαρίου. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε στις 19 Ιανουαρίου. Διορθώνω, παίζει ο Ολυμπιακός με την Βιλερμπάν. Πάμε να ξεκινήσουμε με τον Ολυμπιακό ή με τον Παναθηναϊκό. Τι προτιμάς? Πάμε με τον Ολυμπιακό που είναι στο 8-8, ναι. Στις σημειώσεις μου έχω γράψει το εξής, ότι υπήρχαν πολύ μεγάλες βλέψεις και μια έτσι υπέρμετρη αισιοδοξία εξαιτίας της έλευσης του Γιώργου Μπαρτζόκα από πέρσι και των μεταγραφών των οποίων έγινε και το σχηματισμό, η επιστροφή του Σλούκα και η κάψα του κόσμου για καλύτερο μπάσκετ προπαντός, που δημιούργησε έτσι μια μεγάλη πίεση στην ομάδα
όχι τόσο μάλλον στην ομάδα, όσο στο μυαλό του κόσμου για το πού πρέπει να είναι ο Ολυμπιακός. Ξεκίνησε μάλιστα και με αυτό το 3-1, έχοντας κερδίσει Παναθηναϊκό, Αρμάνι, Μακάμπι στη σειρά και αυτή η βλέψη για κάτι πολύ καλό, ξέρεις, μεγάλωσε αρκετά περισσότερο την πίεση προς την ομάδα, η οποία ακόμα δεν είναι έτοιμη και είναι ξεκάθαρο. Και δεν είναι κακό που δεν είναι έτοιμη, γιατί είναι ένα καινούριο σύνολο, το οποίο αναπροσαρμόζει τους ρόλους του, και νομίζω ότι ο απολογισμός μέχρι στιγμής είναι θετικός. Με τα καλά και τα κακά του διαστήματα. Είναι φυσιολογικός. Είναι πολύ ξεκάθαρο ότι το 8-8 του Ολυμπιακού είναι ούτε καλό ούτε άσχημο. Εγώ θα πω απλά, αναζητώντας τα καλύτερά του και τα χειρότερά του σε αυτόν τον πρώτο γύρο, νομίζω ότι το καλύτερό του είναι το διπλό στη Βαρκελόνη, κυρίως όχι τόσο για το αποτέλεσμα, μάλλον και για το αποτέλεσμα προφανώς, το να βγάλει διπλό στη Βαρκελόνη, που πάντα ήταν κοντά στην Μπαρτσελώνα, που το άντρο της Μπαρτσελώνα και της Ρεάλ ήταν τόπος μαρτυρίου για τις ελληνικές ομάδες ακόμα και στα χρόνια της παντοδυναμίας τους, πολλό δε μάλλον τώρα. Άρα είναι ένα προφανές παράσημο για τον ομάδα του Μπαρτζόκα. Σκεφτείτε πώς θα ήταν ο Ολυμπιακός αν είχε κάνει μία νίκη από αυτές που λέμε εντός εκτός εισαγωγικών προβλεπόμενες. Δηλαδή, αν είχε κερδίσει τη Ζάλγκιρις στην πρεμιέρα, αν είχε κερδίσει την Μπασκόνια εντός ή τη Βαλένθια εντός. Εγώ θα ο Ολυμπιακός είχε... κυρίως το μάτς με τη Ζάλγκιρις. Γιατί είναι η εξέλιξη του παιχνιδιού τέτοια. Το χάνει στο τέλος με πολλαπλά λάθη και ενώ είναι μπροστά στο σκορ. Με την Μπασκόνια υπάρχει ο αστερίσκος των απουσιών. Κατέβηκε ο Ολυμπιακός με πρόβλημα, με τεράστιο έλλειμμα στο 5 απέναντι στους δύο δεινόσαυρους των Ισπανών. Και με τη Βαλένθια θα συμφωνήσουν, ένα παιχνίδι το οποίο επί της ουσίας δεν το διεκδίκησε ποτέ. Ήταν πολύ κακός. Για μένα η Βαλένθια παίζει το καλύτερο μπάσκετ σίγουρα από τις ισπανικές ομάδες και για μένα από τα πιο ωραία στο μάτι της φετινής Ευρωλίγκας. Δηλαδή, μην το αναλύσεις, κράτα το, να το βάλουμε στο επόμενο κεφάλαιο. Αυτό θέλω να πω, ότι από τις ήττες του Ολυμπιακού αυτή με τη Βαλένθια δεν μου κάνει τόσο τρομερή εντύπωση. Δηλαδή, είναι κάτι που μπορούσε να συμβεί. Το να κερδίσει την ΕΦΕΣ, ας πούμε, γιατί την ΕΦΕΣ έχασε στο ΣΕΦ, ή τη Ρεάλ που την έφτασε στην παράταση και στο ένα σουτ. Σκέφτομαι ότι αυτό το 3-5 του Ολυμπιακού, αν ήταν 4-4, ο Ολυμπιακός θα είχε ρεκόρ 9-7, θα ήταν μαζί με την Αρμάνι 8ος και έχω την αίσθηση ότι δεν θα υπήρχε καμία απολύτως μουρμούρα. Θα ήταν μια χαρά όλα. Ναι, είναι αυτό οι πολύ λεπτές ισορροπίες που υπάρχουν στις ομάδες της οκτάδας. Και γι' αυτό λέω ότι είναι τέρμα άδικη, αδόκιμος όρος, αλλά έτσι είναι η κριτική που κάνουμε στον Ολυμπιακό, γιατί το 8-8 είναι ρεκόρ που τον κρατάει μέσα στο παιχνίδι. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι δεν θα κυνηγήσει την οκτάδα. Ένα καλό σερί που αν τον φέρει 4 νίκες πάνω το 50% και να αλλάξουν όλα. Και το κυριότερο, η εικόνα του στο παρκέ είναι η εικόνα ορθολογικής ομάδας. Είναι η εικόνα ομάδας η οποία έχει αρχή, μέση και τέλος. Κάνει μπαμ ό,τι ψάχνεται. Δηλαδή βλέπεις ότι ο Μπαρτζόκα στα τελευταία 2-3 παιχνίδια είδαμε και Σπανούλη και Σλούκα μαζί. Δεν το βλέπαμε καθόλου στα πρώτα παιχνίδια. Ούτε για δευτερόλεπτα δηλαδή δεν παίζανε μαζί. Τώρα τα δίδυμα και τα τρίδυμα, ειδικά στην περιφέρεια, αρχίζουν και εναλλάσσονται, γιατί η ομάδα αρχίζει και βρίσκει καλύτερο ρυθμό. Για να το κλείσω και να μπει μακρηγορώ, που είναι το κακό μου συνήθειο, ο Ολυμπιακός είναι μια ομάδα που τη βλέπει στα χαρτιά, το λέγαμε και στο ξεκίνημα της σεζόν, τη βλέπει στα χαρτιά και λες ότι είναι πλήρης. Έχει παίκτες να υπηρετήσουν όλα τα είδη μπάσκετ και όλο τον αριθμό των παίκτων που χρειάζεται σε όλες τις θέσεις, αλλά υπάρχει έλλειμμα ποιότητας. Δηλαδή, 1-2 παίκτες καλύτερης ποιότητας σε συγκεκριμένες θέσεις είναι δεδομένο ότι θα τον άλλαζαν επίπεδο. Εγώ θα διαφωνήσω σε μικρό βαθμό με το πλήρης, διότι ο Ολυμπιακός δεν έχει ένα center το οποίο να μπορέσει να μονομαχήσει
με τους δεινοσαύρους των υπολείπων. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί στα παιχνίδια υψηλού βαθμού δυσκολίας, με τη Real που έχει τον Ταβάρες, με Τζεσεκά που ο Μιλουτίνοφ και ο Φώτμαν κάναν πλάκα στα rebound. Ακόμα και με την Μπαρτσελόνα που είναι πιο κοντά στα ύψη, δεν έχει τόσο μεγάλη διαφορά, και με την Μπασκόνια, με τον Φαλ και τον Γεκύρη. Φάνηκε αυτό το έλλειμμα που έχει στο 5. Δηλαδή ο Μάρτιν έχει αποδώσει πάρα πολύ καλά. Ο Έλλης στα τελευταία παιχνίδια έδειξε να παίρνει μπροστά και πάλι όμως και ο πολύ καλός Έλλης δεν μπορεί να καλύψει αυτό το handicap. Δηλαδή αν μου λείπει κάτι από τον Ολυμπιακό θα ήταν ένας ψηλός που θα τον βοηθούσε σε αυτού του είδους τα παιχνίδια. Στη θεωρία ο Έλλης είναι αυτός ο ψηλός. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις ότι είναι mobile ψηλός. Το παιδί είναι 2'8", είναι αρκετά ογκώδης, είναι αρκετά δυνατός. Στην πραγματικότητα ο Έλλης είναι ο ψηλός που θα παίζει τους 2'12", 2'13", 2'14". Αριθμητικά είναι σωστό δηλαδή, δεν είναι λάθος. Απλά ο Έλλης στα πρώτα παιχνίδια μας έδειξε αυτό που περιμέναμε όλοι, ότι δεν είναι ακόμα ψημένος στο υψηλότερο επίπεδο της Ευρωλίγκας. Πέρσι δεν υπήρχαν καθόλου προσδοκίες, άρα οτιδήποτε και αν έκανε ήταν καλό. Φέτος που υπάρχουν προσδοκίες, φαίνεται ότι ακόμα ψάχνει να βρει ρυθμό και να βρει πατήματα και να βρει βηματισμό στο υψηλότερο επίπεδο. Ο Μάρτιν αποκάλυψε, δεν το συζητάμε τώρα, τι να λέμε. Ας μην ξεχνάμε ότι ερχόταν πίσω από τον Μιλουτίνοφ και είχε μικρό χρόνο συμμετοχής και ανέβηκαν λίγο οι βλέψεις και οι τόνοι προς το όνομά του, γιατί να θυμίσω ότι υπήρχε πιο πριν πίσω από τον Μιλουτίνοφ που λέγαμε δεν υπάρχει ένας δεύτερος ψηλός να κάνει στα βασικά. Δηλαδή δεν είναι ότι αυτό λέω. Έκανε κάτι τρομακτικό, σκρίναρε καλά, έπαιρνε τα rebound, τελείωνε κάποιες φάσεις πάνω από τη ρακέτα και έδινε πολύτιμες ανάσες, ποιοτικές ανάσες μάλλον, στο Μιλουτίνοφ. Ακριβώς αυτό, συμφωνούμε απολύτως. Μα δεν ήταν πέρσι η μαθητεία του, δεν είχε άγχος. Ήταν ό,τι και να έκανε θα ήταν καλό. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να το εξηγήσουμε διαφορετικά. Τέλος πάντων, νομίζω ότι ο Ολυμπιακός στο 5 είναι OK. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται ένα ψηλό. OK, τώρα αν βρεθεί ο Μονρό ελεύθερος, ας πούμε, εντάξει, πάσω. Και μπορεί να τον υπογράψει. Ναι, είναι αυτό που λέμε, ότι τίμιος ο Μακίσικ και εξαιρετικός και τα νούμερα του είναι σούπερ. Αν τα δει κάποιος, δεν σου κάνει ότι ο Μακίσικ έχει 9,9 πόντους, 2,3 rebound και 2,5 assist. Στο μάτι δηλαδή βλέποντάς τον, δεν σου κάθεται ότι αυτά είναι τα νούμερα του. Κι όμως κάνει και παραπάνω δουλειές, έχει και κλεψίματα αρκετά. Αλλά είναι ο Μακίσικ. Αν μπορεί να έχει τον Κλάιμπερ, αλλάζει επίπεδο. Το φετινό Κλάιμπερ. Οποιονδήποτε Κλάιμπερ. Γιατί ο φετινός Κλάιμπερ είναι αλήθεια ότι δεν έχει βρει μετά τραυματισμό του ακόμα. Ψάχνει να βρει ισορροπία στο παιχνίδι του. Προσπαθώ να πω ότι ο Ολυμπιακός, αυτό που λέμε αριθμητικά, είναι μια χαρά. Απλά υπάρχουν θέσεις στις οποίες, εάν μπορούσε να πάρει παίκτη ψηλότερου επίπεδου, θα είχε budget 25 εκατομμυρίων, 30 εκατομμυρίων, 35 εκατομμυρίων και ούτω καθεξής. Δεν υπάρχει αυτή η πολυτέλεια, οπότε αναγκαστικά η ομάδα πορεύεται με ό,τι έχει και είναι ορθολογική, δηλαδή το βλέπεις ότι είναι ορθολογική. Το καταλαβαίνεις. Κλείνοντας το κομμάτι του Ολυμπιακού, για να πάμε και στον Παναθηναϊκό, θα πω ότι ο Ιανουάριος για τον Ολυμπιακό είναι πάρα πολύ σημαντικός. Έχει 7 μάτς. Ξεκινώντας με την Bayern, ακολουθεί η Μακάμπι, η Βιλερμπάν σε διάστημα πολύ μικρό. Τα δύο παιχνίδια με τη Βιλερμπάν, στις 15 και στις 19 Ιανουαρίου, Ζαλγκίρις, Αρμάνι και Μπαρτσελώνα. Είναι μια επτάδα αγώνων, εν πολλής, για μένα θα καθορίσει τη μετέπειτα σεζόν. Γιατί αν το βάλεις κάτω δεν μένουν και πολλά μάτς μετά. Ένα σχόλιο πάνω σε αυτό και ένα σχόλιο ακόμα για να κλείσουμε τον Ολυμπιακό, γιατί θα είναι κρίμα να μην το αναφέρουμε. Το σχόλιο πάνω στο πρόγραμμα είναι το εξής. Ο Ολυμπιακός, ενώ μέχρι στιγμής ήταν ξεκάθαρο ότι πλήρωνε το ότι δεν έχει παιχνίδια πρωταθλήματος, μάτς δηλαδή για να μπορέσουν αυτά τα δίδυμα που συζητούσαμε πριν και οι συνεργασίες και η χημεία να βελτιωθούν μέσα από ευκολότερα παιχνίδια και με τριβή Παρασκευή, Δευτέρα ή Παρασκευή, Κυριακή. Πλέον ο Ολυμπιακός είναι σε μια περίοδο που πιθανότατα το ένα μάτς την εβδομάδα ή τα δύο μάτς την εβδομάδα να τον ευνοήσουν στη σχέση με τους υπόλοιπους.
Δηλαδή πλέον ο Ολυμπιακός στις διπλές εβδομάδες, αν έχει βρει ρυθμό και ρόλους, τα δύο μάτς θα μπορεί να τα διαχειριστεί καλύτερα από την Μπαρσελόνα, τη Ρεάλ, τη Μιλάνο, τη Χίμκι, την Τζεσεκά, την Εφές, που θα πρέπει να παίξουν και αρκετά ανταγωνιστικά παιχνίδια Σαββατοκύριακα. Ίσως για τον Ολυμπιακό δηλαδή, το ότι πλέον ότι δεν έχει πρωτάθλημα στο δεύτερο κομμάτι της χρονιάς, να τον βοηθήσει να χτίσει ένα σερί. Και αυτό αφορά αυτό που λες. Ο Ολυμπιακός έχει σε εισαγωγικά 3 διαβολοβδομάδες. Μέσα στον Ιανουάριο μόνο. Γιατί έχει ναι, αλλά δεν έχει πρωτάθλημα. Ναι, όχι. Συνεχίζω αυτό που έλεγες. Ότι θα δώσει 3 διπλά παιχνίδια. Λοιπόν. Να το κλείσω και με ένα σχόλιο. Πρόσωπο. Τώρα εκεί θα πάμε. Εκεί ήθελα να σε πάω. Πρόσωπο έως τώρα από τον Ολυμπιακό. Ο Βεζένκοφ. Εντάξει. Ναι, ο Μάρτιν. Ναι, ο άνθρωπος από την Μπουντούτσντος και βάζει 10 πόντους, παίρνει 5,5 rebound, έχει 76% στο δίποντο. Είναι σούπερ, δεν το συζητώ. Το χάνει στο νήμα από το Βεζένκοφ, γιατί ένας παίκτης που είναι τεσάρι και μπορεί να εκτελεί με 45% τρίποντο είναι πάρα πολύ σημαντικός για οποιαδήποτε ομάδα στον πλανήτη αφενός, και αφετέρου διότι επειδή το Βεζένκοφ το μεγαλώσαμε εδώ, δηλαδή τον είδαμε να παίζει από πιτσιρίκι, είναι η πρώτη φορά μετά από χρόνια, μετά τη χρονιά του στον Άρη βασικά, για να είμαστε απολύτως ειλικρινείς, που ο Βεζένκοφ όταν πιάνει την μπάλα στα χέρια του, έχει την αυτοπεποίθηση, τη σιγουριά, την ετοιμότητα και πάντα την ικανότητα να τη στείλει στο καλάθι. Ο Βεζένκοφ της τελευταίας διετίας δεν το είχε αυτό. Έπαιρνε την μπάλα στα χέρια του και καταλάβαινες ότι υπήρχαν δεύτερες, τρίτες και τέταρτες σκέψεις που να εκτελέσει, κάτι που σίγουρα επηρέαζε την αποτελεσματικότητά του. Φέτος πιάνει την μπάλα και δεν νομίζω ότι υπάρχει πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα από το μάτς με τη Χίμκι, όπου έχει μπουμπουλήσει 3 σουτ, το ένα πίσω από το άλλο, χωρίς να σκεφτεί. Για μένα ο Βεζένκοφ είναι εύκολα η αποκάλυψη του Ολυμπιακού και πιθανώς και ο συνεκτικός ιστός που θα τον βοηθήσει να κάνει παραπάνω πράγματα. Για μένα, το συζητούσαμε, για μένα είναι ο Μάρτιν, γιατί είναι ένα παιδί που δεν το ξέρουμε. Δεν το ξέραμε, το μαθαίνουμε σιγά σιγά και είναι πραγματικά αποκάλυψη και η μετάβασή του στο υψηλότερο επίπεδο είναι εξαιρετική. Για το Βεζένκοφ είναι δεύτερος στη δική μου λίστα σε αυτό το τομέα, γιατί το περίμενα. Το περίμενα και το συζητούσαμε με ένα πολύ καλό φίλο και συνάδελφο. Γιατί έχει την απόλυτη στήριξη από τον Μπαρτζόκα, γιατί είναι ένα παιδί το οποίο το πιστεύει πάρα πολύ. Το είχε πάρει και στην Μπαρτσελώνα μαζί του. Όπου είχε κάνει επί εποχής Μπαρτζόκα την καλύτερη του σεζόν στη Βαρκελόνη. Τον πιστεύει όλη η ομάδα, καθώς δεν αποκτήθηκε τεσάρι στη θέση του. Ή πήρε το ρόλο δηλαδή που δεν είχε την προηγούμενη διετία επί Μπλατ. Είναι ένας πολύ καλός παίκτης, ο οποίος πέρα από το τρίποντο που λες εσύ, δίνει πάρα πολλά πράγματα στην άμυνα. Μπορεί να μην φαίνεται από το σουλούπι του, είναι τρομερό στο rebound, κάνει τρομερά rebound και βάζει εξαιρετικά το σώμα του. Μπορεί να μην είναι ο πιο αθλητικός, αλλά κάνει πολύ καλά τα βασικά τα οποία αναβαθμίζουν επίπεδο. Συμφωνώ απολύτως, δεν το συζητάμε. Απλά αυτά τα έκανε και πέρσι. Δηλαδή και πέρσι έβαζε το κορμί του σωστά, και πέρσι μάζευε rebound, και πέρσι έπαιζε ξύλο με τον αντίπαλο στην άμυνα. Δεν τα βάζει όμως. Φέτος τα βάζει κιόλας. Είναι εντελώς διαφορετική η ψυχολογία του και εντελώς διαφορετικό το περιβάλλον στο Συμφωνώ. Με πέρσι, τουλάχιστον στο μεγαλύτερο κομμάτι της σεζόν, μέχρι να έρθει ο Γιώργος Μπαρτζόκας. Πάμε στον Παναθηναϊκό. Να δώσουμε εδώ ότι ο Σλούκας έχει 10,6 πόντους, 5,8 rebound και μόλις 2 λάθη σε 28 λεπτά, και ούτε εσύ ούτε εγώ τον έχουμε βάλει στη τριάδα μας, έτσι. Εγώ είχα Βεζένκοφ Μάρτιν και εσύ είχες Μάρτιν Βεζένκοφ. Εντάξει, τον ηγέτη μιας ομάδας δεν μπορώ να τον βάλω στη λίστα των αποκαλύψεων. Συμφωνώ, απλά δεν τον αναφέρει καθόλου και... Δεν τον αδικώ προς Θεού και κανένας μας δεν τον αδικεί. Απλά νομίζω ότι από τον παίκτη ορχήστρα, όπως λένε άλλοι συνάδελφοι, δεν μπορώ να το βάλω σαν αποκάλυψη, αφού ξέρω τι μπορεί να δώσει.
Το λέω γιατί τον αναφέραμε καθόλου στην ουσία. Δηλαδή, μιλώντας στον Ολυμπιακό, πρέπει να μην αναφέραμε καθόλου το όνομά του. Οπότε είναι αμαρτία δηλαδή, γιατί πέφτουμε κι εμείς στην ίδια παγίδα που πέφτει ο κόσμος που περίμενε το Σλούκα να έρθει και στην ουσία να περπατάει πάνω το νερό. Εντάξει, δεν γίνεται να περπατήσει πάνω το νερό. Sorry που το παθαίνετε από μένα, δεν μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Μπορεί όμως να είναι σούπερ οικονομικός, καλός οργανωτής και σίγουρα θα έχει και κακές στιγμές. Αλλά είναι σούπερ, είναι ό,τι περιμέναμε στην ουσία. Ναι, και νομίζω ότι θα γίνει και θα πάει και λίγο πιο πάνω. Δηλαδή θα βλέπουμε πιο συχνά παιχνίδια τύπου Χιμ και όχι τόσο πολύ στο σκοράρισμα, αλλά στην επιρροή του μέσα στο παιχνίδι. Εντάξει, με τη Χιμ ήταν απόλαυση. Ναι. Φέρτε μου μάτια να βλέπω. Πάμε Παναθηναϊκός. Πάμε Παναθηναϊκό. Με εξελίξεις τις τελευταίες ώρες, καθώς αποτελεί και τυπικά παρελθόν ο coach Βόβορας. Ναι, την ώρα που γράφουμε εμείς, η αλήθεια είναι ότι το είχαμε δομημένο λίγο διαφορετικά το κομμάτι Παναθηναϊκός, αλλά οι εξελίξεις μας αναγκάζουν, πάντα ήθελα να το πω αυτό, εξαιρετικό κλισέ, το οποίο το υπεραγαπώ και το κράταγα κάποια στιγμή, πίστευα θα μου χρειαστεί. Ναι, επιστρέφω στην τάξη. Ο Γιώργος Βόβορας, την ώρα που γράφεται αυτό το post, βρίσκεται στο ΟΑΚΑ για να αποχαιρετήσει τους παίκτες. Επίσημη ανακοίνωση δεν υπάρχει ακόμα, τουλάχιστον όσο γράφουμε, αλλά θεωρείται δεδομένο πως είναι εκτός ομάδας, πληρώνοντας την ήττα από το Λαύριο, την ήττα από τον Αστέρα και την κακή εικόνα της ομάδας στον πρώτο γύρο της Ευρωλίγκας. Εδώ βάζω τον αστερίσκο την κακή πορεία της ομάδας. Πώς ορίζεται η κακή πορεία, η καλή πορεία της? Μου δίνεις την ιδανική πάσα, γιατί αυτό το οποίο ήθελα να πω είναι ότι προφανώς ο Παναθηναϊκός, ο φετινός, δεν έχει καμία σχέση με τα όσα έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε από την ομάδα τα τελευταία χρόνια. Προσωπικά, επειδή είμαι άνθρωπος που μου αρέσει να βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο, εγώ θα πω ότι με τα δεδομένα που δημιουργήθηκε το roster φέτος και το project το οποίο έχει εκπονηθεί με μειωμένο budget, μια ομάδα η οποία επί της ουσίας επιχειρεί να έχει μια αυτάρκεια και να μην στους οικονομικούς πόρους και να μην εξαρτάται από το πορτοφόλι του Δημήτρη Γιαννακόπουλου. Νομίζω ότι έχει αρκετά θετικά, έχει βέβαια και αρκετά αρνητικά και νομίζω ότι το σημαντικότερο και αυτό το οποίο οδηγεί στο Ταμείο Ενεργείας, στο Coach Βόβορα, είναι αυτό το 5-11 και οι δύο τελευταίες ήττες οι οποίες ήρθαν με πολύ κακή παρουσία στο παρκέ. Ωραία, εγώ θα το πάω ανάποδα, γιατί θα τρελαθούμε κάποια στιγμή με αυτά που διαβάζουμε και ακούμε. Θα βάλω στο τραπέζι μία δήλωση του Προέδρου του Ερυθρού Αστέρα, ο οποίος πριν το μάτι του Παναθηναϊκό δήλωσε ότι ένας από τους στόχους μας το καλοκαίρι ήταν ο Νέντοβιτς. Αυτός δηλαδή που εν τέλει αποκτήθηκε ως ο ηγέτης του Παναθηναϊκού, και αυτό λέει πολλά για το επίπεδο της ομάδας του Παναθηναϊκού. Ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι ότι μου κάνει αλγινή εντύπωση η απόφαση του Διαμαντίδη και του Αλβέρτη, ειδικά αυτών των δύο, που είναι άνθρωποι που έζησαν τον μπάσκετ από μέσα, που γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τη μυρωδιά των αποδυτηρίων, τον τρόπο σκέψης ενός αθλητή. Γενικώς δεν νομίζω ότι υπήρχαν καταλληλότεροι να αφουγκραστούν τα αποδυτήρια, να τινάξουν στον αέρα ένα project, μικρό, μεγάλο, μεσαίο, δεν έχει σημασία, πριν καν ολοκληρώσει 4 μήνες. Εμένα αυτό μου φαίνεται εκπληκτικά ανορθολογικό. Από την άλλη, βέβαια, δίνω τον πόντο σε αυτό ακριβώς που ο ίδιος ανέφερα, ότι ο Αλβέρτης και ο Διαμαντίδης είναι καταλληλότεροι για να αφουγκραστούν τα αποδυτήρια. Εγώ θα αφήσω ένα ερώτημα στον αέρα, δεν ξέρω αν είναι δική τους απόφαση 100%. Και το δηλώνω ανοιχτά, γιατί πάνω σε αυτό το οποίο είπες, γιατί είμαι της ίδιας άποψης. Και μία ομάδα και ένα project για να αποδώσει χρειάζεται την κατάλληλη πίστοση χρόνου.
Και δεν νομίζω 4 μήνες για μια τόσο μεγάλη μεταστροφή φιλοσοφίας και λογικής είναι ικανοί για να αποδειχτούν αν πέτυχε ή απέτυχε ένα project. Πέρα από το ότι το project είναι εν εξέλιξη, το οποίο είναι το βασικότερο για μένα φάουλ της διοίκησης του Παναθηναϊκού, εγώ δεν θα πω στη διαδικασία να σκεφτώ ή να θεωρήσω ή να υπονοήσω έστω ή όπως το είπες και εσύ ανοιχτά ότι δεν είναι απόφαση της διοίκησης, είναι απόφαση της διοίκησης. Οι υπογραφές στην απόλυση του Βόβορα είναι του Διαμαντήρη, του κυρίου Τριαντόπουλου και του κυρίου Αλβέρτη. Τέλος. Δεν μπορώ να φανταστώ. Αν υπάρχει κάποιος από πίσω, είναι πρόβλημα των 3 αυτών κυρίων για το ότι απέλυσαν τον προπονητή. Αυτούς βαραίνει η ευθύνη. Κανέναν άλλον που υπονοείται ή όχι. Οπότε το κλείνω αυτό. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι ότι πώς φτάσαμε στο το project απέτυχε όταν δεν έχει φτάσει ούτε καν στη μέση του και όταν, για να είμαστε και απολύτως ειλικρινείς, δεν θυμάμαι καν από τους διοικητικούς ηγέτες του Παναθηναϊκού ή από τους παίκτες του προπονητή να δηλώνουν όχι απλά on camera, αλλά ούτε καν off the record ότι έχουμε στόχο τα play-off, ας πούμε. Έχουμε στόχο να φτιάξουμε μια ομάδα. Όταν έχεις στόχο να φτιάξεις μια ομάδα από το 0 στην ουσία, με φθηνά υλικά, για να είμαστε επίσης ειλικρινείς, πρώτα με τους εαυτούς μας και μετά με αυτά που λέμε, δεν μπορώ να φανταστώ πως η εικόνα του Παναθηναϊκού δεν είναι το φυσιολογικό που θα περίμενε να δει κάποιος. Για να πάμε και στο αγωνιστικό δηλαδή, ο Παναθηναϊκός έχει πάρα πολύ καλές εικόνες και πάρα πολύ κακές εικόνες. Ναι, η αλήθεια είναι ότι οι κακές του εικόνες είναι τόσο κακές που δημιουργούν σκέψεις. Το δέχομαι, το καταλαβαίνω, το κατανοώ. Αλλά δεν μπορώ να φανταστώ τώρα ότι ξαφνικά τεινάζεται ένα project, το H-project ξαναλέω έτσι, στον αέρα. Για μένα αυτό είναι δήλωση αποτυχίας καλοκαιρινής, όχι τώρα. Πάνω σε αυτά που λες, εγώ θέλω να προσθέσω ότι από αυτό το εγχείρημα, τουλάχιστον το όσο έχει διαρκέσει με τον coach Βόβορα, γιατί το project παραμένει ίδιο. Η λογική μάλλον στην οποία θα κινηθεί η ομάδα με ένα roster το οποίο είναι σχετικά οικονομικό και όλα τα υπόλοιπα τα οποία βρίσκονται περιφερειακά εκτός αγωνιστικού. Θα πω ότι είδαμε τον Παπαγιάννη να κερδίζει αυτό το στοίχημα, έχοντας δουλέψει βέβαια και ο ίδιος προσωπικά, έχοντας χάσει πολλά κιλά, έχοντας γίνει πιο γρήγορος, έχοντας βελτιώσει το ατομικό του παιχνίδι πάρα πολύ και στην επίθεση και στην άμυνα. Θα πούμε ότι το στοίχημα του Νέντοβιτς κερδίθηκε, ναι. Αναλύσαμε στο 6ο επεισόδιο με τον Όντα Δουζίνα, τον μνημονεύω για ακόμη μια φορά στο τρέχον επεισόδιο, ότι είναι στα καλά του, είναι ένας παίκτης επίπεδο NBA. Φέτος δεν έχει τραυματισμούς και ένας πολύ σημαντικός παίκτης για τον Παναθηναϊκό, ο οποίος στα χέρια του coach Βόβορα και στον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνεται το παιχνίδι και προσπαθεί να δώσει χαρακτήρα στην ομάδα, έχει βρει ξανά τον καλό του εαυτό. Υπάρχει ανάδειξη στον μέγιστο βαθμό πια φέτος των ηγετικών ικανοτήτων του Παπαπέτρου. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι στοιχεία τα οποία πρέπει να τα πιστώσουμε και στον coach Βόβορα. Προφανώς υπάρχει η ατομική ποιότητα στον κάθε παίκτη ξεχωριστά, όμως αυτά τα ποιοτικά χαρακτηριστικά όταν καλούνται να μπουν σε ένα σύνολο και να λειτουργήσουν, εκεί είναι ευθύνη του προπονητή. Στα 3 συγκεκριμένα πρόσωπα λοιπόν ο coach Βόβορας έχει πετύχει. Έχει αναδείξει, για να το πούμε έτσι, αυτούς τους 3 παίκτες μέσα από το παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Προφανώς υπάρχουν και άλλοι παράγοντες. Έτσι. Αν υπήρχε ο Σακίλ Ονίλ στο ρόστερ, ίσως να μην βλέπαμε τον Παγιάννη σε τόσο πολύ μεγάλο επίπεδο. Ο Σακίλ Ονίλ τώρα ή τότε? Γιατί με μπέρδεψες. Νομίζω ότι καταλαβαίνεις πώς θέλω να το θέσω. 100%. Είναι αυτό που λέγαμε και πριν για τον Ολυμπιακό, ότι αν υπήρχε ο Κλάιμπερ δεν θα χρειάζεται να μακίσει. Πασιφανώς εννοείται, δεν το συζητάμε. Ο Παπαγιάννης, βέβαια, θα συμφωνήσω απολύτως μαζί σου, είναι η αποκάλυψη του Παναθηναϊκού χωρίς αμφιβολία. Παίζει πλέον 24 λεπτά πάρα πολύ άνετα, που πέρσι και πρόπερσι δεν το είχαμε αυτό. Δεν έδειχνε ικανός
σωματικά και αθλητικά να αντέξει πολύ μεγάλο σερί χρόνο στο παρκέ. Το κάνει φέτος πάρα πολύ καλά. Το δικό του 66% στα δίποντα είναι αυτό που έχει φέρει και τον Παναθηναϊκό πάνω από 50% στα δίποντα. Αλλιώς θα ήταν πολύ χειρότερα τα πράγματα για τα ποσοστό του Παναθηναϊκού. Και εκεί κρύβει και την αδυναμία των πρασίνων στο επιθετικό παιχνίδι. Για το Απέτου συμφωνώ απολύτως. Είναι ξεκάθαρο ότι είναι ο ηγέτης του Παναθηναϊκού, αλλά αυτά τα 31 και 31 που παίζει είναι παραπάνω από υπερβολικά. Θα πρέπει να μαζευτεί ο χρόνος του, διότι δεν γίνεται αλλιώς. Δεν θα μπορεί να βγάλει τη σεζόν με αυτόν τον ρυθμό. Θα διαφωνήσω για τον Νέντοβιτς. Θεωρώ ότι ναι, με τα νούμερα του είναι σούπερ, αλλά έχει πάρει πολλές λάθος αποφάσεις σε πολύ κρίσιμα σημεία. Τελευταίο με τον Αστέρα έχει κάνει 2 λάθος επιλογές πολύ ξεκάθαρες που δεν δικαιολογούνται για την κλάση και την ποιότητά του. Διαφωνώ εδώ. Για να το κλείσω θα πω απλά ότι ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή πετυχαίνει 79,8 πόντους στην Ευρωλίγκα, δέχεται 83,5, είναι η δεύτερη χειρότερη άμυνα της διοργάνωσης πίσω μόνο από τη Χίμκι. Αυτό νομίζω ότι τα λέει όλα. Αν θέλει να βελτιωθεί, ένας από τους 2 δείκτες πρέπει να αλλάξει δραστικά. Ή θα πρέπει να αυξηθεί, δεν γίνεται να αυξηθεί. Τέλος πάντων, θα πρέπει να ανοίξει κι άλλο το ρυθμό του, να βρει καλύτερες επιλογές στην επίθεση, άρα να πλησιάσει τους 85-86 πόντους. Κομματάκι δύσκολο με τα δεδομένα του ρόστερ. Ή ο προπονητής που θα έρθει θα πρέπει να φτιάξει μια ομάδα η οποία θα δέχεται κάτω από 80. Θα το πηγαίνει δηλαδή και σε πιο χαμηλό τέμπο και με μεγαλύτερη σκληράδα στην άμυνα, για να μπορεί αυτό το 83,5 να μαζευτεί και να φέρνει τα παιχνίδια λίγο πιο κοντά στα δικά του όρια. Αλλιώς δεν έχει, νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να ελπίζει σε κάτι καλύτερο. Νομίζω ότι από τον Παναθηναϊκό λείπει ένας καθαρός playmaker. Είναι ένα στοιχείο που ξέραμε εξ αρχής ότι λείπει από το roster, και όχι ένας playmaker απλά για να υπάρχει ή για να γεμίζει ή να βγαίνει το rotation. Ένας playmaker ο οποίος θα έχει επιρροή στο παιχνίδι και θα ξεκλειδώσει περισσότερες δυνατότητες τόσο για τον Νέντοβιτς όσο και για τον Χάουαρντ Σανρός, οι οποίοι με την έλευση ενός καλού point guard, οργανωτή, θα μπορέσουν να έχουν επιρροή σε περισσότερα στοιχεία του παιχνιδιού. Και ίσως αυτό να είναι και το κλειδί για να οδηγήσει σε αυτή τη βελτίωση που λες. Βέβαια, αυτή τη στιγμή που γράφουμε, δεν γνωρίζουμε ποιος θα είναι ο επόμενος προπονητής του Παναθηναϊκού. Υπάρχουν κάποια ονόματα στο τραπέζι. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να δούμε ποιος θα είναι και τυπικά. Τι θα επιλέξει να κάνει. Θα πρέπει και πάλι να υπάρχει χρόνος για να δούμε κάποιες ιδέες. Οπότε, ανατρέπεται όλο αυτό που είχα σημειώσει στο χαρτί, μαζεύοντας σκόρπιες σκέψη για το τι περιμένω από εδώ και πέρα από τον Παναθηναϊκό. Δεν ξέρω τι να περιμένω. Θα πρέπει, όπως είπα, να δούμε όλα τα προηγούμενα. Γράφεται πάρα πολύ και κατά κόρον το τελευταίο 2ωρο. Ξαναλέω, εμείς γράφουμε όσο ο Γιώργος Βόβορας είναι στο ΆΚΑ και προχαιρετά τους παίκτες, δεν υπάρχει επίσημη ανακοίνωση. Αλλά καταλαβαίνετε ότι οι φήμες και τα τηλεφωνήματα και οι πληροφορίες υπάρχουν. Γράφεται κατά κόρον ότι ο επόμενος προπονητής του Παναθηναϊκού θα είναι ο Στήρης Μανολόπουλος. Αν ισχύει, γιατί δεν γνωρίζω, δεν έχω πληροφόρηση δηλαδή ότι ισχύει 100% κάτι τέτοιο, είναι ένας προπονητής ο οποίος είναι μεργανοτραφής και ο Παναθηναϊκός έχει πολλούς τέτοιους παίκτες στο ρόστερ του. Ο Παγιάννης είναι τέτοιος, ο Απέτρου είναι τέτοιος, ο Νέντοβιτς, φυσικά οι Αμερικανοί του, ο Μίτογλου είναι τέτοιος. Πιθανώς να τους βοηθήσει σε αυτό το κομμάτι, στο να καταλάβει τον τρόπο που σκέφτονται. Νομίζω ότι εκεί χάλασε με τον Βόβορα. Δυσκολεύτηκαν να καταλάβουν ο ένας τα θέλω του άλλου. Πιθανολογώ τουλάχιστον. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι για τον Παναθηναϊκό το κλειδί του θα είναι η άμυνα πλέον. Από τη στιγμή που δεν είναι ο Βόβορας στο κάδρο, πρέπει να βρεθεί προπονητής που θα μετατρέψει τον Παναθηναϊκό σε μια καλύτερη αμυντική ομάδα. Ένας προπονητής τύπου Δημήτρη Πρίφτη, ας πούμε, ο οποίος βέβαια είναι στο Καζάν στην Ούνιξ και μου φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο να φύγει από εκεί. Αλλά τέλος πάντων, χάρη της κουβέντας,
βάζουμε στο τραπέζι και ένα όνομα, τι τύπου προπονητή θα περίμενα εγώ για τον Παναθηναϊκό. Εδώ βέβαια υπάρχει και ο αστερίσκος ότι ένας καλός αμυντικός προπονητής μπορεί να μην τα καταφέρει κόντρα σε αμερικανοθρεμμένους παίκτες. Είναι πολύ δύσκολη η επιλογή για τον Παναθηναϊκό πλέον. Και λόγω του πόσοι είναι διαθέσιμοι στην αγορά, αλλά και του τρόπου που πρέπει να παίξει από το εξής. Αν πρέπει να σχολιάσω κάτι πάνω στο θέμα των ονομάτων, νομίζω ότι ο Μανολόπουλος, πέρα από το όνομα το οποίο έχει ακουστεί περισσότερο τις τελευταίες ώρες, είναι και σε εισαγωγικά πιο safe λύση αυτή τη στιγμή. Ένας προπονητής ο οποίος, όπως είπες, είναι αμερικανοθρεμμένος και μπορεί να βρει κώδικα επικοινωνίας με όλους τους παίκτες του roster. Ένας παίκτης ο οποίος ξέρει την ομάδα, έχει περάσει και ως υπηρεσιακός, αν δεν κάνω λάθος, σε μια δύσκολη στιγμή και πάλι στο παρελθόν του Παναθηναϊκού. Μάλιστα σε τελικούς, αν δεν κάνω λάθος, είχε υπάρξει υπηρεσιακός. Νομίζω ότι είναι ένας προπονητής ο οποίος μπορεί να αποδώσει πιο γρήγορα κάποια πράγματα στην ομάδα. Το άμεσο για τον Παναθηναϊκό είναι να σταθεροποιήσει τις εμφανίσεις του σε ένα υψηλό επίπεδο, δηλαδή να έχουμε πιο πολλές εμφανίσεις επίπεδου Μιλάνο ή Βαρκελόνης και λιγότερες Λιόν και Μπασκόνια. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι στον πρώτο γύρο ο Παναθηναϊκός έχει βγάλει διπλό στο Μιλάνο, έχει αγγίξει το διπλό στη Βαρκελόνη με την Μπαρσελόνα, έχει βγάλει τα σκότια της Ρεάλ και μάλιστα, αν δεν υπήρχε μια διαιτησία 80-20, πιθανώς την κέρδιζε κιόλας μετά από 2 παρατάσεις. Και ξέρετε ότι δεν μιλάω στην διαιτησία, αλλά το συγκεκριμένο μου έκανε τρομερή εντύπωση στο πόσο σπρώχτηκε η Ρεάλ για να φτάσει στο διπλό. Και έχει και συγκλονιστικά κακές εμφανίσεις. Δηλαδή, με τη Βιλερμπάν χάνει 25 πόντους σε μια άθλια εμφάνιση, με την Μπασκόνια χάνει 21 πόντους και είναι ξεκάθαρο ότι οι Βάσκοι έχουν τραβήξει χειρόφρονο στο τελευταίο κομμάτι του παιχνιδιού. Και βέβαια το τελευταίο με τον Λαύριο που δέχεται 61 πόντους σε ένα ημίχρονο και χάνει προβάδισμα από το +10. Δηλαδή, έχει πολύ κακές στιγμές. Αυτό το κάνουμε με τον Παναθηναϊκό, ότι οι παρουσίες του που δεν είναι καλές, δεν είναι απλά άσχημες, είναι μη υποφερτές. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ κακή η εικόνα του στα άσχημα. Μία τελευταία ερώτηση για να κλείσουμε και το κομμάτι του Παναθηναϊκός, για να δούμε λίγο και τα υπόλοιπα στοιχεία της Ευρωλίγκας που έχουμε ετοιμάσει. Είναι ότι τελικά το πρόβλημα είναι καθαρά αμυντικό. Γιατί ό,τι νίκη έκανε φέτος ο Παναθηναϊκός την πήρε μέσα από την πολύ καλή του επίθεση. Δηλαδή στις νίκες του, με εξαίρεση την πρώτη αγωνιστική στη Χίμκι που ήταν στο 78 πόντους, ήταν 80+. Δηλαδή ποτέ δεν είναι με την μισογεμάτο μισοάδιο. Κάναμε παύση και οι δύο, έτσι. Εξαιρετικό ήταν αυτό. Δηλαδή, πατήσαμε ο ένας πάνω στον άλλο και μετά κάναμε παύση και οι δύο. Συμβαίνουν τις καλύτερες στιγμές. Σωστά, λοιπόν, τέλειωσε την σκέψη σου. Έλεγα ότι η κόντρα στην Άλμπα έβαλε 92 πόντους. Με την Real ήταν πάλι ένα παιχνίδι 80+ πόντων που είδαμε όλοι στα τελευταία λεπτά κυρίως τι έγινε με τη διαχείριση των σφυριγμάτων τους διαιτητές. Με την Bayern έβαλε 83, στο Μιλάνο 80, στην Φενέρ 82, μιλάω για τις νίκες πάντα, έτσι. Στην Χίμκι άγγιξε αυτό το όριο, σταμάτησε στους 78. Ναι, η διαφορά είναι ότι συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις τίποτα δεν είναι μισογεμάτο ή μισοάδιο, δηλαδή δεν είναι ή το ένα ή το άλλο. Ναι, προφανώς ο Παναθηναϊκός στις καλές επιθετικές του βραδιές βάζει 85, 88, 90, άρα είναι πιο εύκολο να δεχτεί 85 και να πάρει το μάτς. Έτσι όπως είναι η ομάδα του αυτή τη στιγμή, με δεδομένο ότι το επιθετικό ταλέντο δεν είναι το βασικό βέλος στη φαρέτρα του προπονητή του, νομίζω ότι η άμυνά του είναι αυτή που πρέπει να βελτιωθεί για να του χαρίσει κάποιες νίκες. Έστω και είναι extremis, δηλαδή έστω και στο όριο, έστω και στο τελευταίο σουτ, αλλά πρέπει να φτάσει σε τέτοια σημεία. Δηλαδή με τον Αστέρα έφτασε να παίξει το μάτς στο ένα σουτ και συνειδητοποιούσε ότι μόνο ο Παπαπέτρου είχε αντιληφθεί τη σοβαρότητα της κατάστασης. Θέλει χρόνο και πιστεύω ότι από την άμυνά του θα βρει ρυθμό και στην επίθεση. Έτσι όπως είναι δομημένος τουλάχιστον.
Γιατί αν βρεθεί σε μια βραδιά που είναι καλό στην επίθεση, θα βάλει 90. Υπάρχουν τα όπλα να βάλει 90. Αν βρει μπόσικο αντίπαλο εντός εισαγωγικών. Αν όμως δεν βρει, θα πρέπει να παίξει άμυνα. Ωραία. Κλείνουμε το κεφάλαιο Παναθηναϊκός. Ναι, νομίζω ότι το καλύψαμε. Ένα αναμονή βέβαια και το τι θα συμβεί, έτσι. Σίγουρα. Εδώ θα είμαστε στα επόμενα επεισόδια να συζητήσουμε το τι μπορεί να προσφέρει το νέο πρόσωπο που θα έρθει στον πάγκο του Παναθηναϊκού, κλείνοντας, για τον οποίο ο Ιανουάριος έχει αρκετά παιχνίδια, όπως και για τον Ολυμπιακό, τα οποία θα δώσουν ίσως την δυνατότητα στον νέο προπονητή να βελτιώσει κάπως την εικόνα της ομάδας. Αμοιβώς αγωνιστικά και κοιτώντας και τη βαθμολογία, ο Παναθηναϊκός έχει 4 παιχνίδια, αυτά που έρχονται δηλαδή, 3 εντός και 1 εκτός, που εάν δεν καταφέρει να κάνει τουλάχιστον 3 νίκες, νομίζω πως το τρένο, το play-off θα σφυράει από μακριά για όλο το υπόλοιπο διάστημα της σεζόν και ίσως να είναι και μια ευκαιρία να στηθεί η ομάδα της επόμενης χρονιάς. Αλλά όπως και να έχει, αν ο Παναθηναϊκός, ας πούμε, στα 4 μάτς που έρχονται, με Zenit μέσα, με Βιλερμπάν μέσα, με Φενέρ έξω και με Χίμκι μέσα, κοινώς 2 από τα 4 στα μέτρα του, ένα η Zenit εντός που είναι δύσκολο και ένα η Φενέρ που ανεβαίνει και είναι επίσης δύσκολο. Αν βρει 3 νίκες, ξαναμπαίνει στο κάδρο. Οτιδήποτε λιγότερο νομίζω ότι θα είναι πλέον πάρα πολύ δύσκολο να γυρίσει και να βρεθεί στην οκτάδα, το οποίο τώρα κατά πόσο είναι καλό ή κακό θα φανεί από τον προπονητή που θα πάρει. Σαρωτικός Μάρκος Χάνα, τα είπε όλα και πάμε να συνεχίσουμε να δούμε και τα υπόλοιπα κομμάτια της φετινής Ευρωλίγκας. Να σου υπενθυμίσω ότι από το 3 έως το 7 είναι μία νίκη διαφορά και από το 3 στο 8 είναι 2 και με παιχνίδι λιγότερο. Δηλαδή μπορεί να είναι από το 3 στο 8 μία νίκη διαφορά. Οκ, υπάρχει ποιοτικό χάσμα ανάμεσα στις ομάδες που βρίσκονται εκεί, αλλά επειδή έχουμε ξεκινήσει από την αρχή της σεζόν, βλέπαμε την Bayern, βλέπαμε την Zenit, τη Ζάλγκιρις και λέγαμε εντάξει, κάπου θα ξεφουσκώσουν. Έχουμε φτάσει 17η αγωνιστική και αυτές οι ομάδες έχουν θετικό ρεκόρ και μπορούν να, ακόμα και με αρνητικό συντελεστή νικών ηττών τον Ιανουάριο, σε επιμέρους σερί, να παραμείνουν σε θετικό πρόσημο, παιδιά. Δηλαδή ακριβώς αυτό λέω. Πλέον η εξέλιξη όχι περίεργη. Αυτές οι ομάδες το πιστεύουν. Ακριβώς αυτό συμφωνώ απολύτως. Δηλαδή η Bayern, η Zenit, η Ζάλγκιρις και η Βαλένθια, που στη θεωρία θα ήταν ομάδες του 9, 10, 11, 12, βρίσκονται τώρα στο 4, 5, 6, 7 και έχουν αφήσει στο 9, 11 την Μπασκόνια, τον Ολυμπιακό, την Εφές, τη Μακάμπι και τη Φενέρ. Πρέπει δηλαδή οι ομάδες του 9-13 από την Μπασκόνια μέχρι τη Φενέρ να κάνουν σειρά υπερβάσεων για να περάσουν αυτές που ήδη έκαναν την υπέρβαση στον πρώτο γύρο. Μάχη θα γίνει. Πόλεμος. Εκεί θέλω να καταλήξω. Πόλεμος. Δεν νομίζω ότι θα φτάσουμε τελευταίες 2-3 αγωνιστικές και θα ξέρουμε ζευγάρωμα. Θα ξέρουμε ότι Τσέσσακα θα είναι πρώτη. Εντάξει, εκεί. Μια χαρά. Ως ήθιστε. Μέχρι εκεί. Ευχάριστες εκπλήξεις. Εκεί θέλω να σε πάω τώρα, στο κομμάτι των ομάδων. Εγώ έχω κρατήσει την Bayern, την Ζάλγκιρις και την Βαλένθια. Στο 11-6 είναι η Bayern του συμπαθέστατου και αδικημένου στο πέρασμά του από την Ελλάδα. Το έχουμε πάρα πολλές φορές από αυτά εδώ τα μικρόφωνα, Αντρέα Τρινκέρι. Επεισόδιο 6, αναζητώντας τη χαμένη Ευρωλίγκα. Μετά τα πρώτα 45 λεπτά γίνεται κουβέντα για το ποιες ομάδες περιμένουμε και είμαστε και οι τρεις και συζητάμε ότι αν μια ομάδα από τις 18 περιμένουμε να κάνει ένα step up ή να μας δείξει κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό, κάτι όμορφο, είναι η Bayern. Ευτυχώς υπάρχουν καταγεγραμμένα όλα αυτά. Γυρίζετε πίσω το επεισόδιο, το ακούτε και ξαναγυρνάτε εδώ. Συμφωνώ πολύ με την Bayern. Είναι μια χαρά, είναι ορθολογική, είναι σκληρή. Είναι μια χαρά ομάδα. Για μένα η Βαλένθια είναι το μαύρο άλογο φέτος. Δηλαδή, πολύ όμορφο μπάσκετ. Κράτα το λίγο. Να πούμε και κάποια πράγματα για την Bayern. Γιατί πέρα από το 4η θέση και το 11-6, είναι η 7η καλύτερη επίθεση.
Είναι η πέμπτη ομάδα στα rebound, στα συνολικά rebound. Πρώτη στα κλεψίματα. Αυτό λέει πολλά και τα rebound και τα κλεψίματα, γιατί είναι μια πολύ αθλητική ομάδα. Είναι στην 8η θέση της κατάταξης με τα λιγότερα λάθη. Πολύ σημαντικό επίσης. Και αυτό φαίνεται και από το συντελεστή assist λαθών. Έχει 212 λάθη για 279 assist. Ενώ είναι πέμπτη στα shoot εντός παιδιάς συνολικά, με 50,3. Και έχει και ένα από τα καλύτερα τριάρια που κυκλοφορούν στην Ευρωλίγκα. Ναι. Και νομίζω ότι του χρόνου θα παίζει σε μια πολύ μεγάλη ομάδα. Σε μια πολύ μεγαλύτερη ομάδα από την Bayern. Μου κάνει εντύπωση που έμεινε στην Bayern ο Λούσιτς. Πίστευα ότι όλο και κάποια μεγάλη ομάδα θα ψάχνει τριάρι. Δηλαδή, Μπαρτσελόνα, η Ρεάλ, η Αρμάνι. Εξαρμάνι πήρε τον Τατόμε, θα μου πεις, οπότε, στο 3-4. Εντάξει, έχει και το Μίτσοφ. Ναι. Είναι γεμάτη εκεί. Αλλά είναι τρομερός έτσι. Εκπληκτική ικανότητα να σκοράρει, να παίζει με πλάτη, να παίζει με μέτωπο, παίζει άμυνα, σημαντικό. Είναι πάρα πολύ καλή ομάδα η Bayern. Ο φίλος μου, στη θέση 1, όταν τον είδα πρώτη φορά, τον είδα από κοντά, πέρσι στη Media Day του Ολυμπιακού, το φίλο μας τον Wade, τον Baldwin, και θυμάσαι του σου είπα, τον είδα μαζί μας σε εκείνη τη Media Day. Τον βλέπουμε λοιπόν και οι δύο και μας πέφτει το σαγόνι από τα προσόντα του, από τα χέρια του, από τη σωματοδομή του. Και λέμε αυτό δεν μπορεί να είναι guard αυτό το πράγμα, και όμως είναι pointer, μας λέγατε, και δεν τον είχα δει κιόλας οπτικά. Και φέτος αποδεικνύει ότι όταν του δείξει εμπιστοσύνη, να πάει σε μια ομάδα που θα έχει ξεκάθαρο ρόλο και αρχές, ο κύριος Baldwin μπορεί σε παιχνίδια να κάνει τρομερά πράγματα. Εντάξει, είναι το περιβάλλον. Ήρθε σε ένα περιβάλλον του Ολυμπιακού όπου δεν ήταν το καλύτερο. Ούτε ο Μπλάτ ήξερε τι θέλει, ούτε η περιραίωση ατμόσφαιρα ήταν καλή, και νομίζω τον έφαγε μαρμάγκα με την έλευση του Γιώργου Μπαρτζόκα, που τον θεωρώ έναν παίκτη μπαρτζοκικό σε αυτό το οποίο πρεσβεύει και παίζει ο Γιώργος Μπαρτζόκας. Δηλαδή θεωρώ ότι κουμπώνει, απλά είχε χαθεί το τρένο. Χάθηκε η εμπιστοσύνη νομίζω πολύ νωρίς μεταξύ ομάδας και παίκτη. Είχε χαλάσει και το μυαλό του. Ναι, συμφωνώ. Απλά εγώ θα πω ότι είναι ένα scoring point guard, όπως λένε και οι φίλοι μας στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, και όχι ένα pass first point guard. Ναι, σημαίνει ότι στον Ολυμπιακό δεν θα ήταν και πολύ εύκολο να επιβιώσει, γιατί έπρεπε να έχει την μπάλα στα χέρια και να παίρνει πολλές επιθέσεις. Όχι να έχει απλά την μπάλα στα χέρια. Όπως γίνεται και με την Bayern, όπου αν παρατηρήσεις, έχει διψήφιο αριθμό προσπαθειών, στο δίποδο τουλάχιστον, σε όλα τα παιχνίδια. Δεν θα διαφωνήσω. Δεν λέω ότι θα κόλλαγε στον φετινό Ολυμπιακό, απλά το πόσο διαφορετικό τελικά είναι το να αλλάζει περιβάλλον ένας παίκτης. Ναι. Πάμε στη Βαλένθια. Η Βαλένθια ξαναλέω. Ναι, για μένα η Βαλένθια είναι η ομάδα που θα κάτσω να δω, δηλαδή όταν δεν θα υπάρχει Ολυμπιακός Παναθηναϊκός στην ίδια ώρα, θα κυνηγήσω να δω μάτς της Βαλένθια. Δεν είναι φαντεζή μπάσκετ, δεν είναι αυτό το ισπανικό μπάσκετ που θα ανοίξει το γήπεδο, θα τρέξει. Είναι όμως τόσο όμορφο στο μάτι και τόσο ορθολογικό που σε κάνει να θες να τη βλέπεις συνέχεια και να παρακολουθείς τα παιχνίδια της. Κάνει ένα συγκλονιστικό μάτσο σεφ. Καλά, έχει κάνει πολλά συγκλονιστικά παιχνίδια φέτος η Βαλένθια, και συγκλονιστικά ποια άποψη, όχι από θέμα σκοραρίσματος διαφορών. Είναι η ομάδα που δουλεύει πολύ καλύτερα στο spacing. Σωστά. Έχει παίκτες οι οποίοι υπηρετούν διαφορετικό στυλ μπάσκετ, όμως ξέρει ο καθένας το ρόλο του και τον υπηρετεί. Δηλαδή, ο Ντέρικ Williams φέτος, που είναι αθόρυβος συγκριτικά με τα όσα είδαμε στην Bayern και αναδιαστήματα σε Φενέρ, είναι πιο ουσιαστικός από ποτέ σε αυτά τα 3 χρόνια του στην Ευρωλίγκα. Ο Κάλινιτς είναι πολύ σημαντικός κρίκος της όλης αλυσίδας. Τι να πούμε τώρα για το μπασκετικό σουλούπι Α2, αλλά μπασκετικό IQ τεράστιο Μπόγιαν Ντούμπλεβιτς. Όχι, Α2 είναι άνθρωπο, εσύ περίμενε. Εύκολα. Σουλούπι Α2 έχει. Τον αντιτουριστικό, αλλά το θεωρώ πολύ μεγάλο παικταρά Μάικ Τόμπι.
Τους αδικείς τώρα, τους αδικείς. Συγγνώμη, είναι αντιτουριστική. Το σουλούπι βάλε το, για να καταλάβουμε, έτσι. Βάλε. Όσο μπάσκετ ξέρει ο Σάνε Μετέρη, δεν το ξέρει ο κόσμος όλος. Αυτό θέλω να σου πω εγώ. Και ας είναι 38, και ας είναι 39, και ας είναι 49. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν διαφωνώ. Απλά η μπασκετοσύνη είναι κάτι εσωτερικό. Δεν έχει να κάνει με τα μούσκουλα, ούτε με τα μαλλιά, ούτε με τα τουριστικά ή τα αντιτουριστικά. Αυτό είναι εσωτερική δύναμη. Την έχεις ή δεν την έχεις. Εγώ, αν πρόσεξες, είπα ότι το IQ τους και το μπάσκετ που ξέρουν είναι άλλου επίπεδου. Αλλά είναι αντιτουριστικός. Τι να κάνουμε τώρα. Το σουλούπ του είναι αυτό. Οκ. Δεν σημαίνει ότι δεν είναι καλός παίκτης. Προς Θεού. Λοιπόν, η Βαλένθια, τρίτη καλύτερη επίθεση. Πρώτη σε assist. Στην πέμπτη θέση με τα λιγότερα λάθη. Μια ομάδα που εκτελεί 60% σχεδόν στο δίποντο. Πρώτη σε ποσοστό ευστοχίας στο δίποντο. Δεν έχει τόσο καλό τρίποντο, παραδόξως. Είναι πρώτη-τελευταία με 35,6%. Δεν είναι ισπανική ομάδα. Αυτό το τρομερό. Δεν είναι Σπανιόλοι. Δεν σαλπίζεται η αντεπίθεση μέσα από τρίποντα. Ακριβώς. Αυτό είναι το τρομερό με τη Βαλένθια. Είναι στην τρίτη θέση σε σούτ εντός παιδιάς συνολικά και είναι εκείνη το κλειδί και φαίνεται η πραγματική ομαδική λειτουργία που έχει και όλοι οι παράγοντες που λέγαμε νωρίτερα με τον Μάρκο. Έχει 208 λάθη για 350 assist. Είναι με διαφορά η πιο δημιουργική ομάδα στην Ευρωλίγκα. Αν έχετε χρόνο και όρεξη, ειλικρινά τσεκάρετε και δείτε παιχνίδια της Βαλένθια από εδώ στο εξής. Κερδισμένοι θα βγείτε, χαμένοι δεν θα βγείτε, διότι έχει και μερικά πολύ ωραία θρίλερ που βγάζει. Καλή ομάδα. Λοιπόν, Τσεσεκά, Ρεάλ και Μπαρσελόνα κατά πάσα πιθανότητα θα είναι οι πρώτες τρεις. Ναι. Τώρα η ακριβή σειρά δεν ξέρω αν θα είναι αυτή, αν θα αλλάξει κάτι στην πορεία, αλλά είναι οι πρώτες τρεις. Το κλειδώνουμε. Πλεονέκτημα έδρας, τέταρτος. Από το 4 και κάτω δεν είμαι σίγουρο, δεν βάζω το χέρι μου στη φωτιά για κανέναν. Γιατί είναι θέμα προγράμματος και είναι θέμα και συνέπειας. Μέχρι στιγμής η Bayern έχει δείξει ένα πολύ καλό πρόσωπο. Δεν έχει κάνει την κοιλιά. Πότε θα την κάνει, σε ποια μάτς, σε ποιο διάστημα. Θα έχουν κρυθεί, ας πούμε, η οκτάδα, θα είναι μέσα στην οκτάδα και απλά θα γίνει προς το τέλος κάποιο πρόβλημα. Είναι αστάθμητοι παράγοντες. Θεωρώ ότι θα δούμε εκπλήξεις στο ποιοι θα είναι στην οκτάδα. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να χωρέσουν Μπασκόνια, Ολυμπιακός, Εφές, Μακάμπι και Φενέρ. Θεωρώ ότι η Φενέρ δεν θα είναι στην οκτάδα. Απαντά στην επόμενη ερώτησή μου. Από τις Μακάμπι, Φενέρ και Εφές, ποια θα μπει, ποια δεν θα μπει. Το λέω γιατί η Εφές, η Μακάμπι και η Φενέρ είναι τρεις ομάδες οι οποίες στη θεωρία τις είχαμε κάπου στο 4-7, 4-6 και τώρα είναι στο 11-13. Γι' αυτό και τις αναφέρουμε ομαδοποιημένες μαζί. Εγώ πιστεύω ότι οι Εφές μόλις... εντάξει, τα περιθώρια έχουν στενέψει, αλλά μόλις ομαλοποιηθεί λίγο και η κατάσταση με τους τραυματισμούς και δέσει λίγο όλη η ομάδα μαζί, γιατί δεν έχουν παίξει όλοι μαζί, καταφέρουν να βρουν λίγο ρυθμό, θα μπει στην οκτάδα και είναι από τις ομάδες όπου έχει την εμπειρία στο ρόστερ να κάνει, ας πούμε, και ένα σερί 10 συνεχόμενων εικόνων. Δηλαδή το θεωρώ απίθανο. Και αν είσαι Τσεσεκά, δεν τη θες 8η. Ακριβώς. Για τη Φενέρ θα σου πω τι συμβαίνει. Το περίμενα, νομίζω ότι όλοι το περιμέναμε ότι θα υπάρχει μια εντελώς διαφορετική εικόνα και εκδοχή της φέτος μετά την φυγή του Ομπράντοβιτς και των μεγάλων αλλαγών στο ρόστερ, διότι άλλαξε σε μεγάλο βαθμό. Και γι' αυτό πιστεύω ότι δεν θα είναι στην οκτάδα. Το αν θα τη διεκδικήσει όχι είναι κάτι διαφορετικό. Γιατί θέλει ακόμα χρόνο και ζύμωση και να προσθέσει και άλλα κομμάτια του puzzle, τα οποία αυτή την περίοδο είναι δύσκολο να τα προσθέσει, γιατί όπως είπαμε έκλεισε και η μεταγραφική περίοδος, τουλάχιστον από Ευρωλίγκα σε Ευρωλίγκα. Δεν ξέρω αν θα επιχειρήσει ο Κοκόσκοφ να φέρει κάτι από την Αμερική. Για αυτούς τους λόγους θεωρώ ότι η Φενέρ ναι μεν θα παλέψει την οκτάδα, αλλά δεν θα μπει. Η Μακάμπι είναι έχω ένα τεράστιο γιατί στο μυαλό μου, αυτή η ομάδα η οποία διαθέτει ένα τόσο καλό ρόστερ και ένα ρόστερ το οποίο μπορεί να ανταπεξέλθει
σε αυτά που ζητάει ο Γιάννης Φερόπουλος και είχε τόσο μεγάλη συνοχή πέρσι, φέτος παρουσιάζει αυτή την εικόνα, γιατί η Μακάμπι δεν έχει φέτος συνοχή στο παιχνίδι της. Απάντησε ο Σφερόπουλος αυτό κάποια στιγμή μέσα στη χρονιά και αυτό που είπε είναι ότι η ομάδα αναγκάστηκε να παίξει play-off μέσα στο καλοκαίρι για το πρωτάθλημα Ισραήλ, κάτι το οποίο τη στερεί σε ρυθμό και σε προετοιμασία για τη νέα σεζόν, και βέβαια έχει και πάρα πολλούς τραυματισμούς στο ξεκίνημα και ο Ζούσμαν και έχασε παίχτες με τραυματισμούς και με απουσίες, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να βρει ρυθμό και να ακόμα και σήμερα που μιλάμε κάνει μπάμα ότι ψάχνει ρυθμό. Εγώ πιστεύω ότι και ο coach Σφερόπουλος δεν έχει αποσαφηνίσει στο μυαλό του τι ακριβώς θέλει να κάνει. Δηλαδή, παρατηρώ το Ζίζιτς, ο οποίος ξεκίνησε πολύ δυναμικά, στη συνέχεια περιορίστηκε και με την έλευση του Μπέντερ και με την πολύ καλή παρουσία σε εκείνο το διάστημα στα μέσα του πρώτου γύρου από τον Χάντερ. Τον βλέπω στο τελευταίο χρονικά παιχνίδι, όπου είναι πάρα πολύ καλός και τον αφήνει σχεδόν σε όλο το δεύτερο ημίχρονο στον πάγκο, την ώρα που ο Μπέντερ είναι απογοητευτικός, και το λέω με πολύ επίκη τρόπο το απογοητευτικός. Δηλαδή κάπου και ο coach Φερόπουλος χρειάζεται να βρει λίγο πιο ξεκάθαρους ρόλους, γιατί διαθέτει πολύ καλούς παίκτες. Εγώ θα κλείσω λέγοντας ότι όσα ξέρει ο Νοικοκύρης δεν ξέρει ο κόσμος όλους. Προφανώς. Δεν φαντάζομαι ότι ο Ζίζιτς ήταν τόσο σούπερ, μάλλον ήταν τόσο σούπερ στο πρώτο ημίχρονο και ο Σφερόπουλος που τον ξέχασε. Έχει να κάνει με τις δυνάμεις, έχει να κάνει με το πλάνο, έχει να κάνει με πάρα πολλά πράγματα. Το δέχομαι απόλυτα και θα μνημονέσω και τον Νίκο Δρακογιαννόπουλο τα όσα λέγαμε στο 17ο επεισόδιο με την ανάλυση την επιστημονική για το πώς επηρεάζονται οι παίκτες και ότι είναι πολύ περισσότεροι παράγοντες που διαμορφώνουν το πόσο θα παίξει ένας παίκτης ή όχι. Απλά θεωρώ ότι κάπου είναι και θέμα ρόλων και το τι θέλει να παίξει ακριβώς αυτή η Μακάμπι, η οποία δεν έχει πολύ μεγάλη ισορροπία φέτος. Το κλείνω το κεφάλαιο. Ποια θεώρηση εσύ? Νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε σιγά-σιγά. Μισό, κάτσε, γιατί με εμένα με βάζεις στις λούμπες να λέω τι περιμένω από ποιες και τα λοιπά και εσύ φεύγεις στρίβιν δια του αραβώνος. Περίμενε. Ποια περιμένεις από αυτές τις ομάδες να μείνουν εκτός οκτάδας? Νομίζω ότι η Φενέρ δεν θα είναι στα play-off. Έχω την αίσθηση ότι ούτε η Μακάμπι θα είναι στα play-off. Μόνο η ΕΦΕΣ και αυτή πρέπει να αλλάξει πολύ. Φαίνεται ότι ο Λάρκιν είναι τρομερά επηρεασμένος από τους τραυματισμούς και την απουσία. Δεν έχει καλό ρυθμό η ΕΦΕΣ. Ψάχνεται. Έχει κάποια καλά κομμάτια τώρα τελευταία. Νομίζω ότι από τις τρεις μόνο η ΕΦΕΣ έχει πραγματικές πιθανότητες να προλάβει το τρόνο των play-off. Όχι, στο είπα. Πόσο δύσκολο. Να πούμε ότι φέτος, στον πρώτο γύρο, είχαμε μόνο μία αλλαγή προπονητή από τον Ερυθρό Αστέρα. Ναι, ο Μπράντοβιτς. Μάλιστα στις τελευταίες μέρες του χρόνου ο άνθρωπος. Άνεργος πριν. Ναι. Δεύτερη θητεία του Ντέιαν Ράντονιτς, σε γνώριμα λιμέρια, ο Σέρβος. Σε ατομικό επίπεδο... Για πάμε, γιατί είμαι εδώ ξεκινήσω από φώνες και σε βλέπω ότι έχει κι άλλα. Ναι, όχι, ήθελα να κλείσουμε με αυτό, ότι σε ατομικό επίπεδο τι έχεις χωρίσει, σε πολύ επιγραμματικά. Νομίζω ότι τα είπαμε τα περισσότερα στη διάρκεια του επεισοδίου. Ο Παπαγιάννης, ο Βεζέγκο, ο Φολούσιτς, ολόκληρη η Βαλένθια. Νομίζω ότι η Τσεσεκά είναι πάρα πολύ καλή, πάρα πολύ όμορφη να τη βλέπεις να παίζει. Ο Χάκετ είναι τρομερός πάλι φέτος. Ο Μιλουτίνοφ, αφού ξεπέρασε το πρόβλημα με τον κορονοϊό, πλέον είναι κυρίαρχος κάτω τις ρακέτες. Δεν έχω τρελαθεί την Μπαρτσελώνα, δεν έχω τρελαθεί από τη Ρεάλ, αλλά έχουν τόσο μεγάλο βάθος και τόσο μεγάλη ποιότητα που καταλαβαίνεις ότι μπορούν στη βραδιά να διαλύσουν οποιοδήποτε αντίπαλο. Και από εκεί πέρα, όπως τα είπαμε, δηλαδή η Bayern, η Zenit και η Βαλένθια είναι
οι ομάδες που μου αρέσουν περισσότερο ατομικά, αν πρέπει να βρω έναν παίκτη από τις τρεις, ο Reynolds και ο Baldwin από την Bayern, προφανώς ο Λούσιτς, και από τη Βαλένθια το θηρίο που λέγεται Ντούμπλεβιτς. Από τη Zenit δεν έχουμε σχολιάσει καθόλου, του μεγάλου Τσοεύ Πασκουάλ. Ξέρεις τι γίνεται, η Zenit θα είναι λίγο... Περνάει κάτω το ραντάρ γιατί έχασε πολλά παιχνίδια στο ξεκίνημα και έμεινε πίσω. Μετά λέγαμε θα έχει τα μαζεμένα παιχνίδια και δεν ξέρουμε αν θα αντέξει και τώρα έχει 15, χρωστάει 2. Μπορεί κάλλιστα να φτάσει 12-15 και να δεύτερη. Δεν με πείθει τρομερά, αλλά όταν έχεις 10-15 παιχνίδια, με πείθει, δεν με πείθει εμένα. Έχει ένα πάρα πολύ καλό ρόστερ, το οποίο δεν έχει τις μεγάλες πριμαντώνες, αλλά είναι πολύ σωστά δομημένο. Δηλαδή έχει φτιάξει την ομάδα πάνω στη φιλοσοφία του Πασκουάλ, η οποία φιλοσοφία του ξέρουμε ότι είναι να έχει πολλές διαφορετικές στρατηγικές να εκπονήσει μέσα σε ένα παιχνίδι και πλάνα, το οποίο του βγαίνει μέχρι στιγμής. Είναι η αλήθεια. Δηλαδή έχει πάρει το μέγιστο από τον Πάγκος. Ξέραμε ότι ήταν ένας πολύ καλός παίκτης, αλλά προερχόταν από μια πολύ δύσκολη, μια πολύ περίεργη σεζόν στην Μπαρτσελώνα, όπου δεν έπιασε στο τέλος της ημέρας, για να το θέσουμε έτσι. Έχει το Μπάρον, ο οποίος, ξέραμε ότι είναι πολύ καλός σουτέρ, αλλά δεν είχε δείξει και τόσο μεγάλο δείγμα όσο έχει με τη Zenit στον Ερυθρό Αστέρα. Έχει τον Πόηθρες, που για μένα είχε γραφτεί για τον Ολυμπιακό ένα φεγγάρι από τη Γαλατασαράι, πάρα πολύ καλός και θα εξελιχθεί κιόλας με την πορεία. Έχει τον Will Thomas. Έχει ένα πολύ καλό ρόστερ, το οποίο είναι πάνω στη φιλοσοφία του Πασκουάλ και αυτός είναι ο λόγος που είναι και έχει 10 νίκες σε 15 μάτς. Είναι μια χαρά ομάδα. Δεν είναι φαντασία, αλλά είναι μια χαρά ομάδα. Είναι μια ομάδα, αυτή τουλάχιστον μετά όσο έχουμε δει, οκτάδας. Δηλαδή δικαιολογημένα είναι εκεί που είναι. Δεν έχει ευνοηθεί, δεν έχει από την τύχη ή από οτιδήποτε άλλο. Θεωρώ ότι είναι δίκαια εκεί. Αυτά. Νομίζω ότι γενικά ο πίνακας των 18 ομάδων και των ρεκόρ τους αποδίδει τη δικαιοσύνη των πεπραγμένων στο παρκέ. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι κάποια ομάδα δικείται από τη συγκομιδή της. Αυτή είναι η προσωπική μου εκτίμηση. Οπότε, αυτό που βλέπουμε, what you get is what it is στο τέλος της ημέρας. Και θα είμαστε εδώ και στο τέλος της κανονικής περίοδου, θα έχουμε και τα ζευγάρια των 8, να δούμε ποιες τα κατάφεραν, ποιες όχι και γιατί, και να φτάσουμε μέχρι την κολονία. Νομίζω να σας καλύψαμε για αυτό το πρώτο μισό της Ευρωλίγκα με τις απόψεις μας πάνω στις ελληνικές ομάδες σε όλα. Να πούμε ότι θα βρείτε τόσο αυτό όσο και τα προηγούμενα επεισόδια της πρώτης σεζόν στο www.sports.journeys.gr, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στο Facebook, το Instagram, το Twitter, το YouTube. Πατήστε το κόκκινο κουμπάκι, δεν κοστίζει τίποτα, να κάνετε subscribe για να μαθαίνετε όλοι σε πρώτη πότε ανεβαίνει το επεισόδιο. Και για να μπορείτε να μας στηρίξετε κιόλας, γιατί αυτό είναι στην πραγματικότητα ο μοναδικός τρόπος να μας στηρίξετε τουλάχιστον προς το παρόν. Τα επεισόδια τα ακούτε στο Anchor, το Spotify, τα Google Casts, το iTunes, οποιαδήποτε πλατφόρμα αναπαραγωγής podcast. Θα υπάρχει και link και στο post στο Facebook. Ελπίζω να έχετε μια πάρα πολύ καλή, υγιή και δημιουργική χρονιά όλοι μας και να απεμπλακούμε και να ξεφύγουμε από το σκόπελο που για σκόπελος ξεκίνησε και μας έχει βγει ολόκληρο νησί. Υγεία, πολλά χαμόγελα και όπως είπε και ο Μάρκος, όσο το δυνατόν πιο γρήγορα να ξεπεράσουμε αυτή την πανδημία και όλο αυτό τον εγκλισμό και βγαίνοντας από αυτό να είμαστε ο ένας δίπλα στον άλλον ουσιαστικά. Ήταν το 20ο επεισόδιο του Sports Journeys από τον Γιάννη Αλισανδράτο και τον Μάρκο Χάνα. Να είστε καλά μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Γεια και χαρά!